Σας έχει τύχει ποτέ να βρείτε μια κλειστή πόρτα μπροστά σας μόνο για να ανακαλύψετε ότι ήταν το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσε να σας συμβεί? Σήμερα θα εξερευνήσουμε την τέχνη της ανατροπής του παιχνιδιού της απόρριψης, εμπνευσμένη από το στοικό φιλόσοφο Μάρκο Αυρίλιο. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κάθε όχι δεν σας καταβάλει, αλλά σας οθεί προς τα εμπρός. Η απόρριψη, μια λέξη που συχνά πονάει, μπορεί να γίνει το σκαλοπάτι σας για τη μεγαλοσύνη. Δεν πρόκειται να ξεγελάσουμε τη μοίρα, αλλά να κατανοήσουμε ότι μερικές φορές το όχι του σύμπαντος είναι ένα κρυφό ναι για κάτι μεγαλύτερο. Αν αισθάνεστε παραμελημένοι, αγνοημένοι ή υποτιμημένοι, ήρθε η ώρα να αλλάξετε το παιχνίδι. Σε αυτό το βίντεο, θα αποκαλύψουμε 13 ισχυρά μαθήματα που διδάσκουν πώς να αξιοποιήσετε τη δύναμη της απόρριψης. Αγνοήστε τους επίσης. Όταν η ζωή σας γυρίζει την πλάτη με αδιαφορία, μην υποχωρήσετε, υψωθείτε πάνω από αυτό διατηρώντας την αυτοεκτίμησή σας. Φανταστείτε αυτή την κατάσταση. Κάποιος αποφασίζει ότι δεν αξίζετε το χρόνο του. Αυτό είναι δική τους απώλεια, όχι δική σας. Το να επιλέξετε να μην εμπλακείτε λέει, αξίζω περισσότερο. Είναι σαν να στρέφετε έναν καθρέφτη προς αυτούς, αντανακλώντας σιωπηλά τη συμπεριφορά τους και δείχνοντας ότι δεν επηρεάζεστε. Πώς να το κάνετε αυτό χωρίς να βυθιστείτε στην πικρία? Απλό, επικεντρωθείτε στη ζωή σας, στους στόχους σας, στην ευτυχία σας. Βυθιστείτε σε εμπλουτιστικές δραστηριότητες, είτε διαβάζοντας, κάνοντας σπορ, μαθαίνοντας μια νέα δεξιότητα ή απλά απολαμβάνοντας την παρέα αυτών που σας εκτιμούν. Όταν η απόρριψη προκαλεί εκείνο το τσίμπημα στο στήθος, είναι φυσικό να θέλετε να αντιδράσετε με συναίσθημα. Ωστόσο, η στοική φιλοσοφία μας διδάσκει ότι ο δρόμος της ηρεμίας είναι πολύ πιο ισχυρός. Αντί να αφήσετε την απογοήτευση να κυριαρχήσει, κάντε ένα βήμα πίσω και ρωτήστε τον εαυτό σας, γιατί αυτό με ενοχλεί τόσο πολύ? Πολλές φορές, ο πόνος δεν προέρχεται από την ίδια την απόρριψη, αλλά από τις δικές μας ανασφάλειες. Εδώ είναι που πρέπει να είμαστε πρακτικοί. Όταν σας αγνοούν, πάρτε μια βαθιά ανάσα και σκεφτείτε γιατί αυτή η στιγμή δεν σας καθορίζει. Θυμηθείτε ότι είναι απλά μια παροδική στιγμή. Ο στοικισμός μας παρακινεί να επικεντρωθούμε στις δικές μας ενέργειες και απαντήσεις, όχι στη συμπεριφορά των άλλων. Μείνετε ευγενικοί. Μείνετε ευγενικοί. Αν νιώσετε την ανάγκη να επικοινωνήσετε, κάντε το με ειλικρίνεια και χωρίς προσδοκίες. Αυτή η προσέγγιση δεν είναι να είστε παθητικοί, αλλά να κυριαρχείτε τα συναισθήματά σας. Είναι να αναγνωρίζετε ότι η αξία σας δεν συνδέεται με την αποδοχή των άλλων, η δύναμή σας έγκυται στο πώς αντιδράτε, όχι στο πώς σας συμπεριφέρονται οι άλλοι. Όταν αντιμετωπίζετε την απόρριψη, η ικανότητα να κυριαρχήσετε στην τέχνη της αποδέσμευσης γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο στο συναισθηματικό σας οπλοστάσιο. Δεν πρόκειται απλά να ξεχάσετε ή να προσποιηθείτε ότι η απόρριψη δεν πόνεσε. Πρόκειται για το να μετατρέψετε αυτήν την εμπειρία σε κάτι μεταμορφωτικό. Ξεκινήστε αναγνωρίζοντας την απόρριψη, νιώστε τον αντίκτυπο, αλλά μην επιτρέψετε να αγκυροβολήσει τη σκέψη σας. Όπως ένας έμπειρος ναυτικός που πλοηγείται σε ταραγμένες θάλασσες, χρησιμοποιήστε τα κύματα για να προωθήσετε την πορεία σας, όχι για να βυθίσετε το πλοίο σας. Η μετατροπή της απόρριψης απαιτεί αλλαγή προοπτικής, δείτε την όχι ως εμπόδιο στο δρόμο, αλλά ως σήμα εκτροπής που σας καθοδηγεί προς νέους δρόμους και δυνατότητες. Εξερευνήστε δραστηριότητες που εμπλουτίζουν το πνεύμα σας και διευρύνουν τους ορίζοντές σας. Βυθιστείτε σε ένα βιβλίο που προκαλεί τον τρόπο σκέψης σας, κάντε ένα άθλημα που δοκιμάζει τα όρια σας ή συμμετάσχετε σε μια κοινοτική προσπάθεια που προσφέρει μια νέα προοπτική. Αυτές δεν είναι απλά περισπασμοί, είναι πραγματικές ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη και αυτοανακάλυψη. Με κάθε νέα εμπειρία, διαμορφώνετε ένα μέρος του εαυτού σας, καθιστώντας τον πιο ανθεκτικό και προσαρμοστικό για να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις της ζωής. Όταν η απόρριψη προκύπτει στο δρόμο σας, αντιμετωπίστε την ως δοκιμασία για την ανθεκτικότητα και την αποφασιστικότητά σας. Αντί να καταρρεύσετε, δείτε την ως ευκαιρία για να αποκαλύψετε την εσωτερική σας αξία. Αν, σε μια συνάντηση, σας αγνοήσουν ή παραλείψετε για μια προαγωγή, πάρτε μια βαθιά ανάσα και μετατρέψτε την αρνητική ενέργεια σε επικοδομητική δράση. Αφιερωθείτε σε ένα έργο που αναδεικνύει τις ικανότητές σας ή προσφερθείτε να ηγηθείτε μιας νέας πρωτοβουλίας. Θυμηθείτε, η σημασία σας δεν μειώνεται από την αδιαφορία των άλλων, είναι μια ευκαιρία να λάμψετε με ακόμη μεγαλύτερη ένταση,
χωρίς να σας επηρεάζουν οι σκιές της αδιαφορίας. Η παλιά παροιμία «όταν μία πόρτα κλείνει, μία άλλη ανοίγει» δεν είναι απλά ένα κλισέ, είναι ένα σχέδιο δράσης. Η απόρριψη δεν είναι αντανάκλαση της αξίας σας, είναι μια κατεύθυνση προς εκεί όπου είστε πιο απαραίτητοι. Αν σας παραμελήσουν για μια θέση, ίσως είναι το σύμπαν που σας σηματοδοτεί ότι υπάρχει κάτι πιο συμβατό με τα ταλέντα και τα πάθη σας που σας περιμένει. Χρησιμοποιήστε αυτό ως καταλύτη για να επανεκτιμήσετε και να ευθυγραμμίσετε τα δυνατά σας σημεία. Πρόκειται για το να δημιουργήσετε την ιστορία της επιτυχίας σας, όπου κάθε οπισθοδρόμηση είναι προετοιμασία για μια θριαμβευτική επιστροφή. Η σιωπή δεν είναι απλά η απουσία ήχου, αλλά ένα ισχυρό εργαλείο στο συναισθηματικό σας οπλοστάσιο όταν αντιμετωπίζετε την απόρριψη. Φανταστείτε τον εαυτό σας να αγνοείτε ή να απορρίπτετε. Η φυσική όθηση είναι να προσπαθήσετε να διορθώσετε, να επικοινωνήσετε, να γεμίσετε το κενό. Ωστόσο, η αντίσταση σε αυτή την άμεση επιθυμία και η αγκαλιά της σιωπής μπορεί να είναι μια στρατηγική απόφαση. Δεν πρόκειται για παιχνίδια ή χειραγώγηση, είναι για να ανακτήσετε τον έλεγχο της κατάστασης και να διατηρήσετε την αξιοπρέπεια σας. Όταν επιλέγετε να μην αντιδράσετε, να μην βομβαρδίσετε με μηνύματα εκκλήσεις, κάνετε ένα βήμα πίσω, όχι μόνο για αυτούς, αλλά και για τον εαυτό σας. Αυτή η στιγμή της μη επαφής δεν είναι ψυχρή ή σκληρή, είναι ένα όριο που θέτετε για την ψυχική σας ειρήνη. Λέτε, σέβομαι τον εαυτό μου πολύ για να τρέχω πίσω ή να παρακαλώ. Αυτή η ενεργή και στρατηγική σιωπή δεν είναι αδρανής, είναι εκεί ως ευκαιρία για αναστοχασμό και προσωπική ανάπτυξη. Είναι μια στιγμή να επικεντρωθείτε στους στόχους σας, τα πάθη σας, τη ζωή σας, σαν να πατάτε το κουμπί επανεκκίνησης για να αποκτήσετε σαφήνεια και δύναμη. Καθώς περιβαλλόμαστε από προσδοκίες για άμεσες απαντήσεις σε αυτόν τον σύγχρονο κόσμο, η σιωπή σας μπορεί να είναι συναρπαστική και ακόμα και ελκυστική. Δείχνει ότι δεν επηρεάζεστε εύκολα, ότι έχετε μια ζωή γεμάτη ενδιαφέροντα και προτεραιότητες πέρα από αυτή την απόρριψη. Δεν πρόκειται να κάνετε κάποιον να μετανιώσει ή να επιστρέψει γονατιστός, πρόκειται να δείξετε ότι είστε σταθεροί, επικεντρωμένοι και δεν επηρεάζεστε εύκολα από εξωτερική επικύρωση. Αυτή η προσέγγιση δεν εγγυάται μια αλλαγή στη συμπεριφορά των άλλων, αλλά εξασφαλίζει μια αλλαγή στη δική σας συμπεριφορά, κάνοντάς σας πιο ισχυρούς, πιο επικεντρωμένους και έτοιμους να αντιμετωπίσετε ομικρόν με τόνο, τι και αν έρθει στη συνέχεια με χάρη και κομψότητα. Το να αποδεικνύετε τον εαυτό σας γίνεται συχνά πιο ισχυρό όταν μετατρέπετε την απόρριψη σε κίνητρό σας. Είναι εύκολο να αισθανθείτε αποκαρδιωμένοι όταν κάποιος αμφισβητεί τις ικανότητές σας ή την επάρκειά σας. Ωστόσο, αντί να αναζητάτε εξωτερική επικύρωση, χρησιμοποιήστε κάθε όχι ως καύσιμο για την προσωπική σας ανάπτυξη. Αν κάποιος αμφισβητεί τη δημιουργικότητά σας, βυθιστείτε σε έργα που αναδεικνύουν τη φαντασία σας. Αν σας χαρακτηρίσουν ως μη δεσμευμένο, κάντε τη συνεπή σας ενέργεια στην απάντησή σας. Αυτή η αθόρυβη κίνηση προς την αυτοβελτίωση δεν είναι μάχη κατά των αντιλήψεων των άλλων, αλλά μια αναζήτηση για προσωπική αριστεία. Αφήστε τα αποτελέσματά σας να μιλήσουν από μόνα τους, δεν χρειάζεται να ανακοινώσετε τα σχέδια σας ή την πρόοδό σας. Η πραγματική ουσία του να αποδεικνύετε τον εαυτό σας δεν έγκυται στο να αλλάξετε τις απόψεις των άλλων, αλλά στο να μεταμορφώσετε τη δική σας εικόνα και κατανόηση των ικανοτήτων σας. Το ταξίδι σας προς την αυτοανάπτυξη δεν θα εκπλήξει μόνο τους άλλους, αλλά θα επαναπροσδιορίσει και τη δική σας αντίληψη για το τι σημαίνει να είστε επιτυχημένοι. Η πραγματική ουσία της χαράς αποκαλύπτεται όταν αποφασίζουμε να βγούμε από τη ζώνη άνεσής μας μπροστά στην απόρριψη. Ο φυσικός δρόμος μπροστά σε ένα όχι είναι να συρρικνωθούμε, να αποσυρθούμε, αλλά τι θα γινόταν αν επιλέγαμε μια διαφορετική προσέγγιση, τι θα γινόταν αν επιλέγαμε να αντιμετωπίσουμε την απόρριψη με μια επιπλέον δόση ευτυχίας. Η απόρριψη συχνά μας κάνει να υποχωρούμε και να παραμένουμε στην πικρία της αρνητικής εμπειρίας. Ωστόσο, μπορούμε να πάρουμε μια αντίθετη πορεία, να αναζητήσουμε σκόπιμα στιγμές χαράς. Δεν πρόκειται να αγνοήσουμε τα συναισθήματά μας, αλλά να επιτρέψουμε να βρουν ένα νέο χώρο για να υπάρξουν. Αυτή η στάση γίνεται μια άμεση πρόκληση στο βάρος της απόρριψης. Μια διακριτική πρόσκληση για διασκέδαση ως μορφή αντίσταση στο βάρος του όχι. Στην πορεία μας προς την αξιοποίηση της απόρριψης, θυμόμαστε την αξία της αμοιβαίας υποστήριξης, καλώντας φίλους για μια πεζοπορία, συμμετέχοντας σε κοινοτικά καλλιτεχνικά έργα ή ακόμα και μοιράζοντας ένα γεύμα γεμάτο γέλια.
Είναι σε αυτές τις στιγμές της γνήσιας σύνδεσης που θυμόμαστε, είμαστε περισσότερο από το άθροισμα των αποτυχιών μας. Είμαστε μέρος μιας ευρύτερης αφήγησης που ευημερεί στην ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Φανταστείτε τον εαυτό σας σε ένα δωμάτιο που είστε σχεδόν αόρατοι, όπου τα λόγια σας φαίνεται να μην έχουν αντίκτυπο και η παρουσία σας περνά απαρατήρητη. Σε αυτές τις στιγμές της αορατότητας έγκυται η κρυμμένη ευκαιρία σας. Ο στοικισμός μας διδάσκει να μετατρέπουμε τέτοιες εμπειρίες απόρριψης σε καταλύτες για προσωπική ανάπτυξη. Αντί να αναζητάτε εξωτερική επικύρωση, επικεντρωθείτε στην αυτοβελτίωση και την κοινοτική συμμετοχή. Αυτό δεν είναι παιχνίδι για να ανεβείτε μια κοινωνική σκάλα, αλλά για να ανεβείτε τη δική σας σκάλα αυτοανάπτυξης. Δραστηριότητες όπως η φυσική κατάσταση, η εξερεύνηση χόμπι ή η προώθηση της καριέρας δεν είναι απλώς καθήκοντα, είναι εργαλεία για να διαμορφώσετε έναν ισχυρότερο και πιο ανθεκτικό εαυτό. Η ιδέα είναι να μοιραστείτε το ταξίδι σας όχι για να κερδίσετε χειροκροτήματα, αλλά για να βρείτε άλλους που ταυτίζονται με την ιστορία σας. Αυτή η πορεία είναι ριζωμένη στη στοική φιλοσοφία, όπου η προσωπική ανάπτυξη και η συμβολή στο γενικό καλό είναι αλληλένδετες. Κάθε βήμα που κάνετε πρέπει να είναι ένα βήμα προς τη βελτίωση, με ένα φαινόμενο καταράκτη που εμπλουτίζει την κοινότητα. Αυτή η αλλαγή προοπτικής είναι θεμελιώδης, δεν πρόκειται μόνο να σας δουν, πρόκειται να παρατηρήσετε την ανάπτυξή σας και, με τη σειρά σας, να βοηθήσετε τους άλλους να αναπτυχθούν. Όταν κάποιος επιλέγει να σας αγνοήσει, η πιο ισχυρή απάντηση είναι συχνά η σιωπή. Δεν πρόκειται να είστε κακεντρεχείς ή ψυχροί, πρόκειται να σεβαστείτε την ειρήνη σας. Επιλέγοντας να μην αντιδράσετε, να μην τους ενοχλείτε με μηνύματα εκκλήσεις, κάνετε ένα βήμα πίσω, όχι μόνο για αυτούς, αλλά και για τον εαυτό σας. Αυτή η σιωπή δεν είναι ανενεργή, είναι μια ευκαιρία για αναστοχασμό και προσωπική ανάπτυξη. Δεν πρόκειται να κάνετε κάποιον να μετανιώσει ή να επιστρέψει γονατιστός, πρόκειται να δείξετε ότι είστε σταθεροί, επικεντρωμένοι και δεν επηρεάζεστε εύκολα από εξωτερική επικύρωση. Αυτή η προσέγγιση δεν εγγυάται μια αλλαγή στη συμπεριφορά των άλλων, αλλά εξασφαλίζει μια αλλαγή στη δική σας συμπεριφορά, κάνοντάς σας πιο ισχυρούς, πιο επικεντρωμένους και έτοιμους να αντιμετωπίσετε ομικρόν με τόνο, τι και αν έρθει στη συνέχεια με χάρη και κομψότητα. Αποφασίστε να παραμείνετε σιωπηλοί όταν αντιμετωπίζετε έλλειψη προσοχής. Ο πειρασμός να εκθέσετε τους αγώνες σας μπορεί να είναι συντριπτικός, ωστόσο ο στοικισμός μας διδάσκει να διατηρούμε την ψυχραιμία μας. Δεν πρόκειται να προσποιηθείτε ότι όλα είναι καλά, αλλά να χτίσετε μια αληθινή εσωτερική ανθεκτικότητα. Συνεχίζοντας τη ζωή σας με την ίδια ενέργεια και αποφασιστικότητα όπως πριν, δεν κάνετε μια παρουσίαση για τους άλλους, αλλά δείχνετε την αληθινή εσωτερική σας σταθερότητα. Αυτή η προσέγγιση δεν είναι για να αρνηθείτε τα συναισθήματά σας, πρόκειται να τα διαχειριστείτε με τρόπο που διατηρεί την αξιοπρέπεια σας και τον αυτοσεβασμό σας. Είναι μια πρακτική που αντικατοπτρίζει τη σοφία και την ακεραιότητα, δείχνοντας ότι είστε θεμελιωμένοι στο δικό σας χαρακτήρα και δεν επηρεάζεστε από εξωτερικές συνθήκες. Εφαρμόστε αυτά τα μαθήματα στην καθημερινή σας ζωή και μοιραστείτε τις εμπειρίες σας στα σχόλια. Εγγραφείτε στο κανάλι και παραμείνετε ενημερωμένοι. Η τέχνη της στοικής ανθεκτικότητας μας καθοδηγεί να μετατρέπουμε κάθε πρόκληση σε ευκαιρία. Μέχρι την επόμενη φορά.